Να μου πεις πρώτα το λόγο και στη συνέχεια το άτομο που ψηφίζεις για τον τρίτο υποψήφιο αυτή την εβδομάδα. Είχαμε συμφωνήσει με τον Κωνσταντίνο τα άτομα που θα ψηφίσουμε και δυστυχώς θα πρέπει να ψηφίσω την Ελισάβετ Ναϊνατζόγλου. Ο λόγος είναι γιατί το συμφωνήσετε με τον Κωνσταντίνο? Ο λόγος είναι ότι είπαμε ότι πρέπει να ψηφίσουμε μία από τις κοπέλες της παρέας. Πιστεύω ότι είναι πάρα πολύ δυνατές μαχήτριες και η Ειρήνη αλλά και η Σάρα και με την αφαιρετική μέθοδο μένανε 2 οι ψήφοι, οπότε ήταν μεταξύ της Ελένης και της Ελισάβετ Ναϊνατζόγλου που δυστυχώς πρέπει να τις ψηφίσουμε. Αυτή την εβδομάδα, αν και πραγματικά δεν θέλω να φύγει από την ομάδα των μαχητών γιατί είναι μια πάρα πολύ δυνατή παίκτρια, θα ψηφίσω την μαμά Ειρήνη. Δεν μας έδωσες όμως λόγο. Ο λόγος είναι... Καταρχήν ο λόγος που ψηφίζω γενικά, αυτό που σκέφτομαι είναι κυρίως είναι το τρίπτυχο αθλητικό, συμβίωση, συν την μία συμπάθεια που έχω παραπάνω. Σε ποιο από τα 3 λοιπόν υστερεί η Ειρήνη? Η αρχική μου σκέψη ήταν να ψηφίσω γενικά χωρίς να ψηφίσω γυναίκα και να ενισχύσω περισσότερο την ομάδα των αντρών. Διότι ξέρω ότι και η Σάρα είμαι σίγουρος ότι θα ψηφίσει έναν άντρα, το έχει δηλώσει κιόλας, όπως το είχα δηλώσει και εγώ ότι θα ψηφίσω μία κοπέλα. Οπότε πιστεύω ότι έχει περισσότερες ελπίδες να μείνει η Ειρήνη μες στο παιχνίδι και με την αφαιρετική μέθοδο θα ψηφίσω την Ειρήνη. Ότι εγώ καταρχήν έχω πει στις συμπαίκτριές μου ποιους θα ψηφίσω, γιατί δεν κρύβομαι από κανέναν και δεν κάνω σουσού με κανέναν. Εγώ θα ψηφίσω την Ελισάβετ, διότι θεωρώ ότι έχει φέρει τις λιγότερες νίκες μέσα στην ομάδα και θεωρώ ότι σε θέματα συμβίωσης, όσον αφορά το μαγείρεμα, ας πούμε, ή στο να κάνουμε δουλειές στο σπίτι, δεν είναι τόσο δυνατή, όχι δεν κάνει τίποτα, αλλά δεν είναι τόσο δυνατή όπως τους άλλους συμπαίκτες. Οπότε αυτό που ψηφίζω μυστικά στην κάλπη, το ψηφίζω και φανερά και το ξέρει και η ίδια, ψηφίζω την Ελισάβετ. Οκ, λοιπόν, και για αυτή την εβδομάδα η υποψήφια που δείχνεις είναι η Ελισάβετ. Να πω λίγο κάτι να απαντήσω στον Ορέστη τα τελευταία που είπε, στην αιτιολογία. Αν υπήρχε όντως κάποιο πρόβλημα με αυτό που έβλεπε ο Ορέστης, θα έπρεπε, εφόσον είμαστε ομάδα και τα λέμε όλα, να το πει. Και όχι να κρυφτεί και να το πει τώρα. Νομίζω έτσι δεν κάνουμε στην ομάδα. Έτσι δεν έχουμε πει ότι τα λέμε όλα. Και το να έρχεσαι να μου λες θα σε ψηφίσω, να το ξέρεις, μόνο αυτό μου λες, δεν μου λες γιατί. Αυτό έχω να πω. Συνέχισε. Έχεις να πεις κάτι? Θέλω να πω ότι δεν κάνει πράγματα η Ελισάβετ, απλώς κάνει τα λιγότερα. Γιατί έχω πει ότι είναι ένα τρίπτυχο μεταξύ νίκες στα αγωνίσματα, συμβίωσης, δηλαδή οι δουλειές πρέπει να γίνουν στο εξοχικό μας, και μετά είναι και η συμπάθεια. Θεωρώ ότι στα 2 από τα 3, στα αγωνίσματα και στη συμβίωση... Στη συμπάθεια. Και τέλος, είπα τελευταίο κομμάτι της συμπάθειας, δεν έχω κάτι προσωπικό, αλλά δεν μπορώ να ψηφίσω κάποιον άλλον που έχει φέρει πιο πολλές νίκες στην ομάδα και κάνει πιο πολλά πράγματα στο εξοχικό μας. Με την αφαιρετική μέθοδο ψηφίζω, δεν ψηφίζω με αυτή που θέλω να ψηφίσω.